Θέλω να ανακοινώσω κάτι πάρα πολύ ευχάριστο. Λοιπόν, η Έλλη θα γίνει μητέρα. Για να μην πειράζει που το λέω. Είναι βλακία να σα το κρύψουμε γιατί θα το κρατήσουμε το παιδί. Και το ξέρουμε ήδη αρκετό καιρό. Είναι έγκυο στον τέταρτο μήνα. Α πιούμε σε αυτό. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι δεν ξέρουμε ποιο είναι το παιδί. Ποιο είναι το παιδί. Α, μπεμπα μπλομ, του κίθε μπλομ. Α, μπεμπα μπλομ, του κίθε μπλομ. Μπλιμ, μπλομ. Αλέξανδρε, δικό μου ή δικό σου. Δικό σου ή δικό μου. Τη οικογένεια πάντως. Γιατί με κοιτάτε όλοι έτσι, αφού όλοι το ξέρατε. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος, ο αδερφός μου και η Έλλη είχανε, πώς θα το πω, παράλληλη σχέση. Ήτανε εραστές. Καλή όρεξη. Σπίθα ρίξε να βγει απ' τη στάχτη μου ξανά φωτιά. Να με προσέχεις μέχρι να σηκωθώ ξανά. Λίγο ακόμα μοναχά, μάτια μου γλυκά να με αντέχεις. Μαριάννα, είναι νοστιμότατο. Θα γίνω πελάτη σου. Μα γιατί δεν τρώτε. Για το όνομα του Θεού, μην πείτε ότι ήταν έκπληξη. Σταμάτα. Λίγο πολύ όλοι το ξέρατε. Υπάρχει κανείς που ισχυρίζεται πως δεν το γνώριζε. Σταμάτα. Λοιπόν, Μέλη, να κοιτάξεις. Εγώ πιστεύω πως μια οικογένεια πρέπει κάποια πράγματα να τα μοιράζεται. Ιδίως όταν είναι λίγο απρόβλεπτα. Προτείνω μάλιστα για να κάνουμε τη συζήτηση μας πιο ενδιαφέρουσα. Να βάλουμε στοιχήματα. Ποιανού είναι το παιδί. Μα γιατί έφυγε. Κάτσε κάτω. Τώρα τρώμε. Κοιτάξτε να δείτε, πράγματι είναι λίγο περίεργο, λίγο βαρύ το να μάθεις ότι ο αδερφός σου τα έχει με τη γυναίκα σου. Αλλά τι να κάνεις. Συμβαίνει και στις καλύτερες οικογένειες. Έτσι δεν είναι, Άλεξ. Όταν σταματήσεις αυτό το... Έτσι δεν είναι, Άλεξ. Έτσι. Ωραία. Τώρα λοιπόν που ξεκαθάρισαμε ποια είναι η πουτάνα στο τραπέζι, μπορούμε να φάμε, σαν καλή οικογένεια. Πάνω μου περνάει σαλάτα, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Τώρα τρώμε. Τώρα τρώμε.
Πόσο καιρό? Το ήξερα. Ή πότε σας είδα? Δεν έχει σημασία. Στον Ναύπλιο! Στην εκδρομή που πήγαμε όλοι μαζί. Όχι βέβαια πως δεν το είχα καταλάβει και πιο πριν. Ξέρεις πόσες ευκαιρίες σου έδωσα να μου το πεις? Πόσες εκατομμύρια φορές μπορούσε να μου το πεις! Τι? Τι να σου πω? Ότι γουστάρω τη γυναίκα σου ή ότι είμαι ερωτευμένος μαζί της? Ότι εγώ τη γνώρισα πρώτα στους Πάξους και δεν πέρασε ούτε μία μέρα που να μην τη σκεφτώ? Ή το πόσο πόνεσα τη μέρα που την έφερες εδώ και την παρουσίασα να είναι δική σου, ε? Τι ακριβώς να σου πω? Ότι εσύ είχες τα πάντα κι εγώ τίποτα? Ότι μια ζωή με μείωνες με το στυλάκι και τη συμπεριφορά σου? Εσύ πάντα ήσουν ο πρώτος, ο καλύτερος, ο τέλειος, ενώ εγώ τίποτα. Πάντα ήμουν ο δεύτερος. Δεν σου είπα ποτέ τίποτα γιατί δεν ήθελες να ακούσεις. Δεν σε ενδιαφέρε. Δεν σε νοιάζει ούτε τι κάνω, ούτε που πάω, ούτε τι λέω, ούτε τίποτα. Το μόνο που έχω να σου πω, ξέρεις τι είναι? Πολύ χαίρομαι που σε πλήγωσα. Είσαι άλλωστος! Να σου πω κάτι. Κι εγώ γουστάρω πολύ που σε πόνεσα. Πού είναι η βαλίτσα μου? Μπορούμε να μιλήσουμε? Σε παρακαλώ. Ρε Κωνσταντίνε. Μίλα μου, σε παρακαλώ. Δικαίωμα για εξηγήσεις δεν έχουμε. Ρε Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε. Μίλα μου, μην το κάνεις αυτό. Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε, Κωνσταντίνε, σ' αγαπώ! Πόσες φορές το κάνατε? Πόσες φορές το κάνατε? Μία. Ποιο είναι το παιδί? Ποιανό είναι το παιδί? Είναι δικό σου. Τώρα εσύ γιατί το κάνεις αυτό? Έλα, σταμάτα, σε παρακαλώ. Πιστεύεις ότι μου αξίζει αυτό που κάνεις? Ξέρεις πόσο σ' αγαπάω? Τα διέλυσα όλα, ε. Στο είχα πει. Με μισή. Λογικό. Η Μαριάννα. Μη σ' ανησυχεί αυτό. Άστη σε μένα. Μπορείς να παρακαλώ να φέρεις τη βαλίτσα μου? Όχι. Είναι λύση τώρα αυτό? Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Αυτό θέλω να κάνω και αυτό θα κάνω. Έλα, σε παρακαλώ, φέρτη. Πού θα πας? Θα δω. Έλα, πήγαινε.
Μπορείς, σε παρακαλώ, να μου πεις τι σκατά έχει γίνει. Όπως το είπες. Σκατά. Τι έγινε, πότε συνέβησαν όλα αυτά, εγώ γιατί δεν ήξερα τίποτα. Δεν έχει κάτι το οποίο συζητάγαμε, ρε Μαριανάκη. Δηλαδή, ο Αλέξανδρος και η Έλλη... Άρα δίκιο έχει ο Κωνσταντίνος. Απ' τη μεριά του, ναι. Δεν όμως έτσι ακριβώς. Πόσο ηλίθια μπορεί να είμαι. Πώς είναι δυνατόν να μην πάρω χαμπάρι τίποτα. Ούτε εγώ θα το μάθαινα, δεν τους έπιανα μαζί. Πότε? Πριν πάμε στο ναύπλιο. Δεν ξέρω τι να πω. Να είσαι ήρεμη και να προσπαθείς να μείνεις ψύχρεμη. Θα μας χρειαστούν τώρα και οι δύο. Πού είναι? Ο Κωνσταντίνος πήγε από το σπίτι. Ο Αλέξανδρος? Αλέξανδρε. Ατύχησες. Ο άλλος. Τι? Κάποιος από τους δυο μας έπρεπε να φύγει. Δηλαδή? Δηλαδή, το δωμάτιό μου σταματάει να είναι αποθήκη. Ο Αλέξανδρος έφυγε. Πώς θα του πεις ότι η θέση μου στο σπίτι είναι άδεια και να πάει? Κωνσταντίνε, μείνε λίγο μαζί μου, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να είμαι μόνη μου, δεν μπορώ, όλα έχουν διαλυθεί. Λυπάμαι, αλλά αυτή τη στιγμή πρέπει να κοιτάξω τον εαυτό μου. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο, μόνο αυτό. Το μισείς πραγματικά? Ναι. Δηλαδή, εσύ όλο αυτό τον καιρό το ήξερες? Το ήξερα που να μην το ήξερα. Άρα ο Κωνσταντίνος έχει και το δίκιο του. Το έχει. Ρε γαμώτο, πώς τα κάνανε έτσι? Τα έλεγα εγώ. Βρήκαμε κι εμείς περίοδο να τα φτιάξουμε. Μήπως πρέπει να τους το πούμε? Οι φίλοι μας είναι σε τραγική κατάσταση. Δεν νομίζω ότι τους ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Ναι. Έλα, πού είσαι? Θες να περάσω? Καλά. Όποτε θες εσύ. Εγώ? Εγώ στον πάνω είμαι. Προσπαθούμε να ξεπεράσουμε τα χθεσινά. Ο Αλέξανδρος πώς είναι, ε? Τι? Κατάλαβα. Καλά. Ναι, θα περιμένω από σένα. Έγινε. Φιλάκια. Χάλια. Ο Αλέξανδρος έφυγε από το σπίτι. Δεν νομίζω να έχουν όρεξη για παρέα. Εγώ τον κολλητό μου δεν μπορώ να τον αφήσω έτσι. Μαλάκα, τι είναι αυτά? Πας το πάνω, δεν έχω όρεξη. Τι δεν έχεις όρεξη, τι κάνεις εδώ? Άστο, σου λέω, δεν είμαι σε θέση. Έλα, πάμε σπίτι. Παράτα με, ρε πάνω, σου λέω, παράτα με, άστο! Συγγνώμη. Θες να μείνεις εδώ? Ναι. Θες να φύγω?
Πήγες καθόλου από το σπίτι? Όχι. Μίλησε με Ελίνα με την Αταλία. Πήγε ο Κωνσταντίνος. Μπορείς να πας να δεις τι κάνουν? Όχι, μη σε νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι τώρα. Να εκτός είναι αυτός. Αυτό μου. Πώς τα έκανα έτσι ρε πάνω. Ξεφτυλίστηκα. Ηρέμησε ρε Αλέξανδρο, θα φτιάξουν όλα, θα δεις. Τίποτα δεν θα φτιάξει. Ό,τι είχε μείνει από την οικογένειά μου, εγώ το διέλυσα με το χειρότερο τρόπο. Θες να του μιλήσω εγώ? Όχι. Τι θες να κάνω? Τίποτα. Και που μου μιλάς πάλι καλά. Πάμε μια βόλτα. Δεν θα νιώσω καλύτερα. Θα νιώσω όμως εγώ. Πες συγγνώμη, εσύ δηλαδή νιώθεις καλύτερα? Ναι. Όμορφα. Θέλω να πας και να τον βρεις. Και να του πω τι? Να του ζητήσεις συγγνώμη? Το έχεις κάνει ποτέ? Πίστεψε με, να βοηθούσε την κατάσταση θα το έκανα. Όχι να βοηθήσει εσένα, τους άλλους. Εμένα ούτως άλλους σχεσμένο με έχω. Αν είσαι και αυτό, δεν θα είχα φτάσει εδώ τα πράγματα. Στον παππού είναι το θέμα, τι θα πω? Πάρα την αλήθεια, δεν το έλεγες? Όχι. Τα έχει καταλάβει όλα, έτσι? Ναι. Γι' αυτό δεν με έχει πάρει τηλέφωνο. Θεέ μου, Αλέξανδρε, τι κάναμε? Κάναμε. Ναι, κάναμε. Και εσύ και εγώ. Τόσο καιρό έκανα τον ανήξερο. Γι' αυτό μου μιλούσε έτσι προχθές. Πού είναι τώρα? Στο σπίτι. Έφυγε δηλαδή? Από την Έλλη. Προφανώς. Αυτός έφυγε από την Έλλη, εγώ έφυγα από το σπίτι. Έφυγες. Παππού, μαλώσαμε πολύ άσχημα. Πόσο άσχημα? Πολύ. Είμαι σε άθλια κατάσταση. Δεν σηκώνει κουβέντα. Πλακωθήκαμε και είπαμε ένα στον άλλον κουβέντες που δεν λέγονται. Ήταν αλήθειες? Ναι. Δηλαδή? Συγκεκριμένα, εγώ του είπα πόσο χαίρομαι που τον πλήγωσα για πρώτη φορά. Μετά αυτός αντίστοιχα με κάποια άλλα πράγματα, στα οποία εν μέρει είχε δίκιο. Δεν είχε. Είχε. Σταμάτα, δεν είχε. Γιατί δεν θες να το καταλάβεις, α? Γιατί δεν θες να το δεις? Αφού στην προκειμένη περίπτωση εγώ είμαι πουτάνα. Ακόμα κι αν δεν είμαι, έτσι νιώθω. Ωραία λοιπόν, σήκω και φύγε. Τι? Φύγε από εδώ τώρα. Αν όντως πιστεύεις ότι αυτό είσαι, φύγε. Για ό,τι προσευχήθηκα να μην γίνει, έγινε. Για ό,τι σε παρακάλεσα να μην κάνεις, έκανες. Ωραία. Δεν είναι εδώ. Ξέρω. Πήγε σπίτι. Εγώ μένω σε ένα ξενοδοχείο. Εγώ φταίω για όλα. Και το χειρότερο είναι ότι ήξερα ότι θα συνέβαινε όλο αυτό. Ποιανού είναι? Πόσο καιρό σκόπευες να μου το κρύψεις? Θα το κρατούσεις μαζί του και δεν θα μου λήγες τίποτα, ε? Αν το ήξερες τι θα έκανες. Θα διαλυώσουν. Ενώ τώρα? Χωρίσαμε. Δηλαδή με χώρισε. Και? Κι όλη μου ζωή έχει κρεμιστεί αυτή τη στιγμή αυτό. Έτσι είναι αυτά. Όποιος παίζει με τη φωτιά καίγεται. Σωστά. Μόνο που εγώ κουβαλάκι κάτι. Και αυτό το κάτι πονάει πολύ.
Κωνσταντίνε. Ναι. Τι κάνεις εδώ? Κοιτάω. Τις ζωγραφιές της Έλλης. Μου τα είπε η Ναταλία. Αν μου είχε μιλήσει δεν θα είχε συμβεί τίποτα από όλα αυτά. Το ίδιο θα συνέβαινα. Λίγο πιο γρήγορα. Τον μισώ. Θυμάσαι που το καλοκαίρι θέλαμε να φύγουμε με σκοπό να μην ξαναγυρίσουμε. Μεγάλο λάθος κάναμε. Τι δουλειά έχω εγώ εδώ? Εγώ χαίρομαι που γυρίσαμε. Η ζωή μας είναι εδώ. Όσο δύσκολη και άσχημη και αν φαίνεται μερικές φορές. Πού πήγε? Σε ένα ξενοδοχείο. Η Έλλη. Τέλειωσε. Θες να πάω να τη βρω? Όχι. Δεν θέλω καμία επαφή. Θέλω να εξαφανιστούν και αυτοί και αυτός. Μη λες τόσο βαριές κουβέντες. Τι σε εννοώ? Για χαρά. Ορίστε. Είπα, για χαρά. Τι κάνεις εσύ εδώ? Να μην περάσω? Όχι βέβαια. Ήρθα να σου πω ότι για τη δουλειά την οποία ήρθες, την πήρες. Είναι δική σου. Πέρασε. Όχι, όχι, αυτό ήθελα να σου πω μόνο και να σου ζητήσω συγγνώμη για το στυλάκι μου στο γραφείο. Σε περιμένω αύριο να τα πούμε. Σε ευχαριστώ. Γεια. Μισό λεπτό. Μισό. Παρακαλώ. Τι τρέχεις έτσι ρε παιδάκι μου? Έγινε κάτι? Λοιπόν, ναι έγινε. Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη για τη συμπεριφορά μου. Και δεν έχει καμία σχέση με το ότι πήρα τη δουλειά. Αλήθεια. Δεκτή η συγγνώμη. Με πετυχαίνει στη χειρότερη φάση της ζωής μου. Δεν είμαι πάντα έτσι νευρωτική και ηλίθια. Δεν σε πέρασα για ηλίθεια. Νευρωτική, λίγο. Συγγνώμη. Προβλήματα? Γονείς? Έχουν πεθάνει. Αδέρφια. Πολλά αδέρφια. Έχω 2 ώρες κενό. Θες να πάμε για καφέ? Και αυτό δεν έχει καμία σχέση με το ότι πήρες τη δουλειά. Πώς δεν έχει? Ωραία. Απολύθηκες. Πάμε για καφέ. What the world needs now is love. Όπως καταλαβαίνεις, περνάμε τη δεύτερη οικογενειακή μας κρίση. Η πρώτη? Όταν φύγανε οι γονείς μου. Λυπάμαι. Εγώ να δεις. Απ' την άλλη χαίρομαι που δεν είναι εδώ να δουν τα ρεζιλίκια μας. Συμβαίνουν αυτά. Έπρεπε να συμβούν στο δικό μας σπίτι. Τέλος πάντων. Σε έπριξε, συγγνώμη. Καθόλου. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι οι 2 ώρες πέρασαν. Και δεν σ' άφησα να πεις κουβέντα. Την άλλη φορά. Δεν κατάλαβα. Την άλλη φορά που θα βγούμε για καφέ θα μιλήσουμε και για μένα. Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι θα ξαναβγω μαζί σου για καφέ? Συγγνώμη. Περάσεις άσχημα? Όχι. Δεν μου λες, είσαι πάντα έτσι νευρόσπαστη? Ναι. Οκ. Okay. Πρέπει να φύγω. Να σε ρωτήσω κάτι? Ρώτα. Συνηθίζεις να βγαίνεις με όποιες κοπέλες προσλαμβάνεις στη δουλειά? Ναι. Εγώ δεν είμαι μια από αυτές. Το ξέρω. Άσε αυτό το φάκι τότε. Πριν φύγεις θέλω να σου πω ότι δεν έχω καμία σχέση με την πρόσληψή σου παρά μόνο τυπική. Δηλαδή? Δηλαδή, είμαι 27 χρονών, λες να έχω τέτοια θέση? Εγώ το μόνο που κάνω είναι να μαζεύω τα βιογραφικά, να κάνω τις συνεντεύξεις, να τα ξεσκαρτάρω και να τα δίνω πάνω στα αφεντικά. Αυτό μόνο. Και πώς διαλέξανε εμένα τότε? Δεν τους πήγα κανένα άλλο. Για 3 συνεχόμενες μέρες. Τα μικρά εγκλήματα της δουλειάς, μην το πεις πουθενά.
Είχες πολλά βιογραφικά. Πάρα πολλά. Είσαι πολύ γελίος. Δηλαδή τον έβρισες πάλι. Αφού ήθελε να τα ακούσει. Αυτό που με όποιον βγαίνει τον βρίζεις δεν θα το καταλάβω ποτέ. Αφού είναι μαλάκας. Τον γουστάρει. Σίγουρα. Καθόλου. Δεν είναι το στυλ μου. Για ποτέ μου δεν θα έκανα κάτι με κάποιον από τη δουλειά. Α, τον γουστάρεις. Τώρα λέτε βλακίες. Τέλος πάντων, τι θα γίνει. Δεν ξέρω. Θα πάω αύριο πρωί-πρωί και θα δούμε τι θα γίνει. Τα κορίτσια έχουν αρχίσει και το καταλαβαίνουν. Για μένα. Τον Κομενικό, γενικότερα. Μου πέταξαν και κάτι σπόντες πριν. Άμα είναι σπόντες ακόμα, χαλαρά είμαστε. Σιγά μου πάει το μυαλό τους. Γαμώ, το έχω τύψεις. Να σου κάνω κάτι να σου φύγουνε, μωρό μου. Ναι, αν έφευγαν έτσι, καλά θα ήταν. Α. Πλάκα κάνω. Παίζε. Πλάκα κάνω. Παπά, μας πιάσανε οι ζήλιες τώρα. Καμία ζήλια. Άλλωστε το είπαμε. Φίλοι εραστές. Ναι, το είπαμε. Και μένουμε σε αυτή την άποψη. Παίζε. Φυσικά. Ντόρτια. Παναγιά μου, η γονή σου. Αποκλείεται. Τότε. Ο Αλέξανδρος είναι. Και τώρα. Στο μπάνιο, γρήγορα. Στο μπάνιο. Τι έγινε? Τι έγινε? Κοιμόσουνα? Ναι. Πάμε βολτίτσα. Καμία ώρα ξέρω για βολτίτσα. Πώς είσαι? Χάλια. Να πάμε βολτίτσα. Να σε δείρω. Γιατί ρε, έχει πολύ ωραίο καιρό έξω. Τι θα κάτσουμε να κάνουμε? Θέλω να πάω βολτίτσα ρε πάνω. Τελείωσε, δεν θέλω. Καμία βελτίωση? Καμία. Πεινάω. Τι είναι αυτό? Προφυλακτικά. Πάλι έκανες πρόβες μόνος σου? Ναι. Λέω, παραγγείλω καμιά πίτσα. Θα κάτσω λίγο. Θες τίποτα? Η βολτίτσα που λέγαμε. Πάνω, άμα θες να φύγω πες το μου στα ίσα. Πάρε μου και εμένα μία. Τι θα κάνω? Θα πας να τον βρεις και θα του μιλήσεις. Πώς γίνεται αυτό ρε Πάνο? Γίνεται. Αν θες πραγματικά να σώσεις αυτή τη σχέση, γίνεται. Θα βγάλει πουθενά? Δεν θα μάθεις άμα το δοκιμάσεις. Σωστά. Λοιπόν, πάω. Μωρό μου. Έχεις 172 πλακάκια, εκ των οποίων τα 10 θέλουν άλλαγμα. Πώς είσαι? Πεινάω. Ήρθα. Τουλάχιστον εσείς δεν θα με βρίσετε. Όχι γιατί δεν θέλετε, αλλά και δεν μπορείτε. Είμαι σίγουρος τώρα ότι τα έχετε δει όλα και δεν πρέπει να είστε και πολύ περήφανοι για μένα. Εγώ να δείτε. Έγαμο το. Δεν ξέρετε πόσο πολύ θα ήθελα να ήσταν τώρα εδώ πέρα μαζί μου. Θα ήσασταν έξαρροι, αλλά τουλάχιστον θα είχα μια παρουσία. Κάτι. Η πρώτη πιο δύσκολη στιγμή στη ζωή μου ήταν αυτή που έπρεπε να προσαρμοστώ στην ιδέα δεν θα σε ξαναδώ ποτέ. Η δεύτερη είναι τώρα και πάλι πώς τα κατάφερα και δεν έχω κανένα. Όχι πως μ' αξίζει βέβαια, αλλά. Μου πεις τώρα τι σας λέω. Τίποτα. Απλά δεν θέλω να ντρέπεστε για μένα. Αυτό. Ήρθες να ζητήσεις άφεση? Τουλάχιστον αυτή θα μου την έδιναν. Φύγε. Φύγε από μπροστά μου. Θα πρέπει να ντρέπεσαι που έρχεσαι εδώ. Φύγε.
Ο Ερυθρός Σταυρός. Κάτι ανάλογο. Γρήγορα, τώρα που είναι ζεστά. Τι έπαθες? Τίποτα. Έπεσα. Συναντηθήκατε? Ναι. Πού? Στη μαμά και στον μπαμπά. Δεν φταίει αυτός. Εγώ του είπα κάτι και κατά λάθος έγινε. Λοιπόν. Τι καλά μου φέρατε. Επέστρεψες στην παλιά σου τέχνη. Γιατί πήγες από εδώ? Έτσι. Ήρθα γύρω γύρω από τον κήπο, πειράζει. Θες βοήθεια? Γιατί δεν μιλάς? Τι να πω. Μη φοβάσαι. Δεν τα έχω με σένα. Αν και με έχεις πληγώσει πάρα πολύ. Το καταλαβαίνω. Του έχεις περισσότερη αδυναμία. Έτσι δεν είναι? Εσύ στη θέση μου τι θα έκανες? Θα ήμουν σκληρός. Συμφωνούμε. Αλλά θα το μετάνιωνα. Σε αυτό δεν συμφωνούμε. Κι εγώ έγινα σκληρός μαζί του. Περισσότερο από όσο πίστευα ότι μπορούσα. Το έχω ήδη μετανιώσει. Όπως τρώνει κανείς, κοιμάται. Η κοπέλα? Χωρίσαμε. Το παιδί? Αν είναι δικό μου θα το πάρω. Αν όχι δεν με ενδιαφέρει. Θέλω ένα τσιγάρο. Θα με πεθάνατε εσείς οι δύο. Όχι εμείς. Τα ψέματα. Τι έχεις πει πολλά, σε μένα τουλάχιστον. Σου έχω ζητήσει ποτέ συγγνώμη? Δεν πρόκειται να σε αφήσω. Ώστε δεν τη δέχεσαι. Την έχω ήδη δεχτεί. Άσε με τουλάχιστον να σας την πω. Συγγνώμη. Δεν έχω ζητήσει πολλές στη ζωή μου, αλλά αυτές που έχω ζητήσει ήταν αληθινές. Και σένα σου αξίζει μια αληθινή συγγνώμη. Και όχι τόσο για το μυστικό του αδελφού σου που κάλυπτα, αλλά γιατί δεν έκανα τίποτα για να σώσω τη σχέση σου μαζί του. Μέχρι να κλείσω τα μάτια μου, αυτό θα με τρώει. Τον κάνει μια προσπάθεια. Θα το κανονίσουμε πώς θα βρεθείτε. Ναι, ρε Αλέξανδρε, κάν το για μας. Μην το βλέπεις έτσι. Ξέρεις πολύ καλά πόσο πονάει. Δεν αμφιβάλλω. Τότε γιατί δεν κάνεις κάτι? Γιατί είναι ακόμα πολύ νωρίς γι' αυτό. Θα του μιλήσουμε κι εμείς. Δεν χρειάζεται. Ο παππούς τι σου είπε? Ο παππούς μετά από όλα αυτά δεν νομίζω ότι θα μου ξαναμιλήσει. Και κανονικά ούτε εσείς θα πρέπει να μιλάτε. Το ξέρετε αυτό. Η Έλλη ήρθε καθόλου από το σπίτι? Θα αστείευεσαι. Ήρθα από εδώ. Όχι. Πήγα εγώ από εκεί. Και? Και τίποτα. Τι θα κάνω αν αυτό το παιδί είναι δικό μου? Τι θέλεις ακόμα? Δεν είναι εδώ, μένει σε ξενοδοχείο. Το ξέρω, ήθελα να μιλήσουμε μαζί όμως. Δεν έχω τίποτα να σου πω. Κωνσταντίνε. Α, κι αν αυτό το παιδί είναι δικό μου, θα το πάρω. Μόνο αυτό σε ενδιαφέρει. Ναι. Και να μην τολμήσεις να ξανάρθεις εδώ. Ξέχνατε αυτό το σπίτι. Εσένα? Μένα με έχεις ξεχάσει καιρό τώρα.
Σε περίμενα. Δεν μου είναι και πολύ εύκολο. Ούτε σε μένα είναι εύκολο. Κάθισε. Σας ακούω. Ποιος να πρωτακούσει ποιον? Εγώ εσάς. Έλλη, κορίτσι μου, γιατί? Νομίζω ότι ξέρετε όλη την ιστορία. Το θέμα δεν είναι τι ξέρω. Το θέμα είναι τι θα γίνει. Έχεις καταλάβει ότι... Έχω διαλύσει μια οικογένεια. Ναι, το έχω καταλάβει. Και? Και δεν ξέρω τι να κάνω προκειμένου να τη ξαναενώσω. Μάλιστα. Αν χρειαστεί θα φύγω. Πού? Μακριά, δεν ξέρω. Μόνη? Έχω άλλη επιλογή. Εσύ θα μου πεις. Ξέρετε που είναι? Ξέρω. Αυτή είναι η επιλογή σου? Όχι, αλλά δεν μπορώ να μην τον δω. Με ποιον είσαι ερωτευμένη? Να σας κάνω μια διάκριτη ερώτηση. Εδώ που φτάσαμε. Σας έχει τύχει ποτέ στη ζωή σας να υπάρξετε ερωτευμένος με δύο γυναίκες ταυτόχρονα? Ναι. Να σας κάνω και μια άλλη ερώτηση. Γιατί όταν μια γυναίκα το περνάει αυτό θεωρείται χυδαία, ενώ όταν ένας άντρας περνάει το ίδιο θεωρείται απλώς... Με όλη την αλήθεια και την πείρα μου, ποτέ δεν κατάλαβα. Είναι ίσως αυτοί οι μικροί κανόνες που χρειάζονται για να ισορροπήσει μια κοινωνία. Στην οποία εγώ είμαι κόντρα. Και καλά κάνεις. Το αποτέλεσμα όμως όλης αυτής της διαδικασίας ξέρεις ποιο είναι? Ο πόνος. Και αυτό δεν αξίζει. Είτε είσαι άντρας, είτε γυναίκα. Συμφωνώ. Άρα? Άρα πρέπει να πάρω μια απόφαση για να σταματήσω να πονάω και εγώ και οι άλλοι. Οι άλλοι την έχουν πάρει ήδη την απόφαση τους. Πού το μαθες? Τηλεφώνησα στον Πάνο. Σωστά. Πώς είσαι? Μια χαρά. Η μισή μου οικογένεια δεν θέλει να με βλέπει ζωγραφιστό, η άλλη μισή με λυπάται. Και η γυναίκα του αδερφού με την οποία με ερωτευμένο μπορεί να κουβαλάει το παιδί μου. Κατά τα άλλα, μια χαρά. Εσύ? Εγώ τίποτα. Πήγα στον Κωνσταντίνο. Έκανε μια προσπάθεια, πέτυχε και τώρα ήρθε να κάνει την δεύτερη. Με μισεί κι εσύ? Όχι περισσότερο από τον εαυτό μου. Ή μάλλον ναι. Εσένα σε μισό, εμένα με λυπάμαι. Ξέρεις, είναι χειρότερο να λυπάσαι. Έχουν διαλυθεί τα πάντα γύρω μου. Δεν ξέρω από πού να πιαστώ. Πάντως όχι από μένα. Ξέρω. Τι έπαθες? Ο Κωνσταντίνος μου εξέφρασε την αγάπη του. Δηλαδή, για να καταλάβω, τι ακριβώς λέτε? Δεν λέμε, ούτε προτείνουμε. Απλά προσπαθούμε να δηλώσουμε και τη δική μας θέση. Η οποία είναι? Να σώσουμε την οικογένεια. Δεν μπορούμε να κάθομαστε απαθέστατη και να κοιτάμε. Αυτά να τα πεις στον αδερφό σου. Είναι και δικό σου αδερφός. Όχι πια. Ρε Κωνσταντίνε, κάντε το για μας. Τουλάχιστον αν μπορείς... Μαριάννα! Τέλος! Δεν πρέπει να ξανασυναντηθούμε ποτέ. Ξέρω. Και να σκεφτείς ότι είναι η πρώτη φορά που έχουμε όλο το περιθώριο να είμαστε μαζί. Δεν γίνεται. Ωραία. Επειδή όμως, όσο άρρωστο και διαστροφικό αν ακούγεται, σε θέλω ακόμα. Σήκω και φύγει αυτή τη στιγμή.
Τη γουστάρω. Είμαι ερωτευμένος μαζί της και τι θέλω. Κωνσταντίνε! Ρε Κωνσταντίνε! Άκουσε με. Θέλω να μιλήσουμε. Άκουσε με, γαμό την πουτάνα μου. Άκουσε με. Πάρ' το χαμπάρι. Τελείωσε. Γιατί με ακολουθείς, γαμώτο μου. Άκουσες τσούπα μέσα. Άκου τι σου λέω εγώ, δεν θέλω να σε ξαναδώ ζωντανό στη ζωή μου. Ωραία, τουλάχιστον άσε με να σου εξηγήσω. Μέχρι και τη φωνή σου συγχαίρομαι. Κωνσταντίνε!